Γεια σας, είμαι ο Ηλίας Λιβαδάρας και είμαι Certified SEO Instructor στο edugo.gr. Στο σεμινάριο BSEO Professional from Zero χρησιμοποίησαμε κάποια free εργαλεία για να κάνουμε keyword research. Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε keyword research χρησιμοποιώντας το Rank Tracker, ένα εκ των 4 εργαλείων που βρίσκονται στη σουίτα SEO Power Suite της Link Assistant. Να σας υπενθυμίσω ότι μόνο για την edugo υπάρχει μια έκπτωση 33% στη σουίτα. Το link μπορείτε να το βρείτε από την ύλη μέσα από την πλατφόρμα του edugo e-learning ή στην περιγραφή του παρόντος βίντεο. Το link είναι αυτό και από εδώ μπορείτε να πάρετε την έκπτωσή σας, το 33%. Πάμε να δούμε λοιπόν το keyword research με το Rank Tracker. Η ιστοσελίδα που θα κάνουμε keyword research είναι το eshopmall.gr. Το eshopmall.gr είναι ένα portal που παρουσιάζει τα καλύτερα ελληνικά e-shop σε διάφορες κατηγορίες. Βλέπουμε λοιπόν εδώ τις κατηγορίες που έχει: γυναικεία μόδα, ανδρική μόδα. Όλες αυτές οι κατηγορίες που έχει το site μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε και ως λέξεις κλειδιά: παπούτσια online π.χ., οπτικά είδη, κοσμήματα. Οπότε κάνουμε copy το URL, ανοίγουμε το Rank Tracker, πηγαίνουμε στο New και κάνουμε paste το URL της ιστοσελίδας σε αυτό το πεδίο. Πατάμε Next. Εδώ μας ζητάει να συνδέσουμε το λογαριασμό Google AdWords ή λογαριασμό Google Analytics. Από το σεμινάριο πρέπει να έχετε λογαριασμούς AdWords, οπότε μπορείτε να βάλετε τα Gmail που χρησιμοποιήσαμε. Λοιπόν, από ό,τι βλέπουμε συνδέθηκε. Αν έχουμε πρόσβαση σε λογαριασμό Google Analytics, τότε θα μπορούσαμε να συνδέσουμε και τα Analytics. Εμείς θα προχωρήσουμε προς το παρόν με το Google AdWords. Λοιπόν, τώρα τι έκανε το πρόγραμμα? Σύμφωνα με τις λέξεις κλειδιά που υπάρχουν μέσα στο site, έκανε ένα scan και βρήκε κάποιες λέξεις. Εμείς δεν θέλουμε τώρα το branded, το eshopmall.gr. Θα του βάλουμε, επειδή είδαμε ότι στο site το H1 τίτλος είναι τα καλύτερα ελληνικά e-shop, θα βάλουμε και εμείς αυτή τη λέξη. Θα βάλουμε τη λέξη mall, γιατί περιέχεται στο URL, και τη λέξη e-shop. Πατώντας το Next, μας ζητάει να του δηλώσουμε τη μηχανή αναζήτησης που μας ενδιαφέρει. Εμείς θα βάλουμε το google.gr. Εδώ έχει μια επιλογή, το Use Universal Search. Δεν θα τη χρησιμοποιήσουμε, γιατί τα Universal Search είναι αν θέλουμε να κάνουμε αναζήτηση με άλλα προϊόντα της Google, όπως είναι οι φωτογραφίες, τα places, videos. Οπότε προχωράμε καθαρά με την αναζήτηση της Google. Λοιπόν, ολοκληρώθηκε η διαδικασία. Πατάμε Finish. Και εδώ μας εμφανίζει τις λέξεις κλειδιά, τις μηνιαίες αναζητήσεις, την κατάταξη στο google.gr και ποιο URL από την ιστοσελίδα κατατάσσεται. Βλέπουμε λοιπόν ότι η λέξη τα καλύτερα ελληνικά e-shop βρίσκεται στη δεύτερη σελίδα, 11ο αποτέλεσμα, 11ο αποτέλεσμα. Έχει visibility 40%, η ορατότητα στις μηχανές αναζήτησης είναι 40%, όμως δεν έχει καμία αναζήτηση, άρα δεν είναι καλό keyword αυτό. Μετά βλέπουμε το mall, η λέξη mall, 823.000 αποτελέσματα, η λέξη e-shop και διάφορες άλλες λέξεις που είχε βρει το εργαλείο από μόνο του. Ερχόμενοι εδώ στο Keyword Research, βλέπουμε κατευθείαν το KI που έχει η κάθε λέξη. Η λέξη mall, ας πούμε, έχει υψηλότατο KI, έχει πολύ χαμηλό ανταγωνισμό. Εάν έρθει στην πρώτη σελίδα η συγκεκριμένη ιστοσελίδα για τη λέξη mall,
με χαμηλό ανταγωνισμό, τότε η expected visits, η εκτιμόμενη επισκεψιμότητα θα είναι 314.000 μοναδικοί επισκέπτες το μήνα μόνο από μία λέξη. Αντίστοιχα με τη λέξη shop έχει και αυτό υψηλότατο KI, 301.000 μηνιαίες αναζητήσεις, χαμηλό ανταγωνισμό και η εκτιμόμενη επισκεψιμότητα είναι 115.000. Δηλαδή αυτή η σελίδα μπορεί να έρθει να αποκτήσει 400.000 μοναδικούς επισκέπτες μόνο και μόνο εάν έρθει στην πρώτη σελίδα για αυτές τις δύο λέξεις. Δεν τελειώνουμε εδώ πέρα όμως το keyword research, γιατί θα πρέπει να εμπλουτίσουμε τη λίστα και με άλλες λέξεις. Οπότε θα κάνουμε Ctrl Α, θα επιλέξουμε όλες τις λέξεις κλειδιά και θα πατήσουμε το Suggest Keywords. Θα επιλέξουμε σαν τρόπο suggestion πάλι το Google AdWords Keyword Planner. Εδώ το πρόγραμμα μας δίνει πολλές επιλογές. Τι μπορούμε να επιλέξουμε: το Keyword Planner, το Google Autocomplete, το Related Searches, από την Bing, από τη Yahoo, από τα Webmaster Tools, να χρησιμοποιήσουμε τα Google Analytics, τα Google Trends. Έχει πάρα πολλές επιλογές. Εμείς θα βάλουμε το Google AdWords προς το παρόν. Μας έχει περάσει όλες τις λέξεις κλειδιά που του έχουμε βάλει. Εδώ στο Countries και Language θα βάλουμε την Ελλάδα και τα ελληνικά. Άρα πατάμε Change Targeting Settings και στο All Countries and Territories επιλέγουμε την Ελλάδα και στο All Languages επιλέγουμε τα ελληνικά και πατάμε OK. Πατάμε Next. Λοιπόν, είδαμε λοιπόν ότι ολοκληρώθηκε η διαδικασία της έβρεσης. Έχει ανιχνεύσει 767 λέξεις τις οποίες προτείνει. Επειδή είχε μια κατηγορία παιδικά ρούχα, μας έχει φέρει και παιδικά τραγούδια και κάποια άσχετα keywords, οπότε κάνουμε Select None. Και εδώ ουσιαστικά προσπαθούμε να βρούμε λέξεις που να έχουν υψηλό KI και χαμηλό ανταγωνισμό. The Mall Athens, όχι. The Mall. Το The Mall, ναι, μπορεί να πηγαίνει στο The Mall Athens, οπότε, αλλά θα κρατήσουμε τη λέξη αυτή για να φτιάξουμε long tail keywords, επειδή έχει χαμηλό ανταγωνισμό. Ψάχνουμε λοιπόν να βρούμε καλές λέξεις κλειδιά. Παπούτσια ανδρικά. Έχει υψηλό ανταγωνισμό μεν, οπότε κρατάμε για αυτή τη λέξη για να φτιάξουμε long tail keywords. Ανδρικά παπούτσια το ίδιο. Ρούχα γυναικεία. Και αυτή είναι λέξη για long tail. Ανδρικά ρούχα το ίδιο. Καλογύρου παπούτσια. Εδώ πέρα είδαμε ότι υπάρχει μία ιστοσελίδα παπούτσια online, το All About Shoes. Το All About Shoes, αν δούμε στην περιγραφή, λέει ότι έχει καταστήματα καλογύρου. Οπότε είναι ένα καλό keyword που θα μπορούμε να βάλουμε, γιατί έχει μεσαίο ανταγωνισμό και 2.400 μηνιαίες αναζητήσεις, εκ των οποίων οι 800 μπορούν να γίνουν πιθανοί επισκέπτες. Το κρατάμε λοιπόν αυτό, γιατί είναι καλό keyword. Online fashion, το ίδιο. Χαμηλό ανταγωνισμό με 1.000 μηνιαίες αναζητήσεις και υψηλό KI. Λοιπόν, αντίστοιχα ψάχνουμε να βρούμε τις καλύτερες λέξεις κλειδιά. Αυτό που θέλουμε, όπως είπαμε, είναι να έχει χαμηλό ανταγωνισμό, υψηλές μηνιαίες αναζητήσεις, υψηλό KI, για να μπορούμε να την επιλέξουμε. Οπότε πατάμε Next, πατάμε το google.gr, ολοκληρώθηκε η διαδικασία, πατάμε Finish και εδώ το πρόγραμμα μας έχει φέρει και τις καινούργιες λέξεις. Ερχόμαστε λοιπόν πάλι στο Keywords and Rankings, βλέπουμε εάν κάποια από τις καινούργιες λέξεις κλειδιά που έχουμε βάλει κάνει ήδη rank. Εάν δεν κάνει rank, τότε σύμφωνα με το Keyword Research και το KI, ξεκινάμε να κάνουμε και την τελική επιλογή των λέξεων. Δηλαδή κάποιες λέξεις, ας πούμε, όπως τα παιδικά είδη, έχει 10 αναζητήσεις, ή η λέξη e-shop παπουτσιών με 20 αναζητήσεις. Ενδεχομένως να μην θέλουμε αυτή τη λέξη, οπότε μπορούμε να την αφαιρέσουμε από τη λίστα μας. Εφόσον έχουμε ολοκληρώσει τη λίστα, πατώντας αυτό το κουμπί, μπορούμε να κάνουμε έξοδο σε CSV αρχείο, για να έχουμε συγκεντρωμένα
τις λέξεις κλειδιά, τα KIs, τα number of searches και όλα τα δεδομένα που έχουμε συλλέξει από το keyword research. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν ολοκληρώνεται το keyword research με το πρόγραμμα Rank Tracker του SEO Power Suite, που θυμίζουμε ότι μπορείτε να το πάρετε με έκπτωση 33% αποκλειστικά και μόνο για το E2Go. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που είναι το Competition Analysis.